Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μου. Τι μου κάνετε αγαπημένες μου, εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά. Εγώ σας υποδέχομαι στο σημερινό βίντεο από το αυτοκίνητο. Η μέρα μου έχει ξεκινήσει από το πρωί, βγήκα για να κάνω κάποια ψώνια, όχι τόσο σούπερ μάρκετ, θέλω να πάρω κάποια πράγματα και από το Action, θέλω μετά να πάω στο εμπορικό κέντρο, εδώ πέρα στην πόλη που μένουμε, να κάνω κάποιες αλλαγές σε δωράκια, να ψωνίσω κάτι άλλα πράγματα, οπότε θα σας πάρω μαζί μου σε όλη αυτήν την ημέρα, προς το απογευματάκι μάλλον που θα έρθει και ο Πολ, θα πάμε και μία προς το IKEA. Οπότε get ready, φτιάξτε καφεδάκι και πάμε να περάσουμε ωραία έξω στα μαγαζιά και να δούμε ωραία πράγματα, γιατί έχω full διάθεση για φθινοπορεινά. Αν και ο καιρός έχει φτιάξει λίγο, είμαι με κοντομάνικο όπως βλέπετε, γιατί τις τελευταίες μέρες ήμουνα με μακριμάνικο. Οπότε πάμε να απολαύσουμε τη μέρα μας και να γεμίσουμε όμορφες εικόνες.
από το εμπορικό κέντρο και είμαι απίστευτα ενθουσιασμένη με το ότι υπάρχουν παντού άπειρα φθινοπορεινά διακοσμητικά πραγματικά και ανυπομονώ να έρθει η στιγμή να διακοσμήσω και εγώ, γιατί τα βλέπεις και λες και αυτό ταιριάζει και αυτό θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω και αυτό μου αρέσει και είναι όλα τόσο όμορφα. Φέτος έχω απίστευτη διάθεση να διακοσμήσω φθινοπορεινά σε αποχρώσεις του πράσινου, λευκού, μπέζ, να κάνω έτσι την αλλαγή. Εννοείται ότι θα χρησιμοποιήσω βέβαια και τις κολοκύθες τις περσινές που είχα τις πορτοκαλί, αλλά έχω κάνει και μερικές καινούργιες αγορές. Τα σύννεφα έχουν αρχίσει ήδη να βγαίνουν εντωμεταξύ. Τη βλέπω τη βροχή να έρχεται, αν και έχει αρκετή ζέστη όπως σας είπα. Ας βάλουμε τη ζώνη μας και να ξεκινήσω σιγά σιγά για το σπίτι. Να πάω να φάω κάτι της, γιατί πείνασα, και να πιω και ένα καφεδάκι, να έρθει ο Πολ και να πάμε στο IKEA. Εν τω μεταξύ το IKEA είναι σε αυτό το εμπορικό εδώ πέρα. Θα έρθουμε στο IKEA μετά για να πάρουμε καινούριο απορροφητήρα, γιατί ο απορροφητήρας μας δεν είναι πάρα πολύ δυνατός και έχω έτσι πρόβλημα λίγο με το πόσο τραβάει τον αέρα. Θα κάνουμε έργα, σας έχω πει, στο σπίτι, οπότε stay tuned πραγματικά. Οπότε να πάμε να δούμε απορροφητήρα στο IKEA και κάνα δυο πραγματάκια ακόμα. Θέλω παράλληλα να ρωτήσω και στο IKEA αν έχει έρθει και η παραγγελία μου, γιατί έχουμε παραγγείλει ένα σκρίνιο στην ίδια σειρά Liatorp με το έπιπλο της τηλεόρασης και του τραπέζι του σαλονιού, αλλά ακόμα το περιμένω. Ελπίζω να έρθει. Κανονικά είναι να έρθει στις αρχές της επόμενης εβδομάδας. Αλλά μιας και θα πάω, μας κάνω την ερώτηση, οπότε θα πάω σπίτι και θα ξαναγυρίσουμε στο εμπορικό εδώ που είμαι τώρα. Δεν είναι μακριά από το σπίτι, 10 λεπτάκια μόνο. Πόσο όμορφα νιώθω από αυτό το τόσο γεμάτο καλοκαίρι και πραγματικά είμαι πανέτοιμη να μπούμε στο φθινόπωρο. Με τη βόλτα που έκανα στα μαγαζιά, τα πλάνα που σας τράβηξα, έχω πάθει σοκ. Δεν περίμενα να βρω τόσα φθινοπορεινά στα μαγαζιά έξω. Εδώ πέρα σιγά σιγά θα αρχίσουν να φέρουν τα χριστουγεννιάτικα, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Έκανα τη βόλτα μου, πήρα πραγματάκια και φθινοπορεινά και έτσι πιο χοχουλιάρικα και πιο φθινοπορεινά και πιο χειμωνιάτικα. Ήταν όλα τόσο ωραία που τα έχουν έτσι στολισμένα, πώς τα έχουν παρουσιάσει μέσα στα μαγαζιά, τα χρώματα του φθινοπόρου, το πορτοκαλί, το πράσινο, το σκούρο, το καφέ. Τι ωραίες αποχρώσεις είναι αυτές, αν και όπως σας είπα εγώ φέτος έχω διάθεση να διακοσμήσω σε λευκές, κρέμ, πράσινες, καφέ αποχρώσεις. Θα βάλω σίγουρα και το πορτοκαλί όπως είχα και πέρσι εννοείται στη διακόσμηση, γιατί αυτό είναι το Halloween γενικά και το φθινοπορεινό, τα πιο πορτοκαλί χρώματα, αλλά θέλω έτσι να κάνω και κάτι καινούριο που δεν το έχω δει ακόμα και δεν το έχω χρησιμοποιήσει, να σας δείξω και κάτι διαφορετικό από πέρσι. Έχω κάνει και το καφεδάκι μου εδώ πέρα, για να καθίσουμε εδώ τώρα να τα πούμε και να κάνουμε αυτό το κουσκούς που μου αρέσει πάρα πολύ. Έκανα λοιπόν τις αγορές μου, όπως σας είπα πήγα στο Action, έχω φέρει και μερικά πραγματάκια τα οποία πήρα από Primark τις τελευταίες μέρες που είχαμε κάνει αγορές σε μια άλλη πόλη του Βελγίου που πήγαμε. Το Primark είναι μια αγγλική, αν δεν κάνω λάθος, σειρά, μια αγγλική εταιρεία ρούχων, αξεσουάρι, σπιτιού, τα πάντα, παθαίνεις σοκ κάθε φορά που μένεις. Και αυτοί λοιπόν συνεργάζονται με διάφορες γνωστές εταιρείες τύπου Disney, οπότε μπαίνουμε στο Primark και έχει μια ολόκληρη ευθεία με φόρμες, με πιτζάμες, με κάλτσες, εσώρουχα, τα πάντα της Disney. Έπαθα πλάκα, δεν το έχω ξαναδεί. Κάτι ενθουσιάστηκα και εννοείται ότι πήρα φόρμες χειμωνιάτικες της Disney, δεν μπορούσα να αντισταθώ. Οπότε και πήρα από τη σειρά του Mickey αυτή είναι εδώ τη φούτερ. Δεν είναι τόσο cute, τόσο γλυκιά. Μου θυμίζει πάρα πολύ τα παιδικά μου χρόνια. Το εσωτερικό της φόρμας είναι αυτό το πολύ μαλακό ύφασμα, είναι 100% βαμβακερή. Και είναι αυτό που σας έλεγα, ότι συνεργάζονται με τη Disney και η ετικέτα του ρούχου δεν γράφει Primark. Γράφει πραγματικά, εδώ πέρα θα το δείτε κιόλας, γράφει Disney. Το οποίο είναι εντάξει φοβερό. Εγώ την πήρα και σε μεγαλύτερο νούμερο για να είναι έτσι πιο χουχουλιάρικια, αυτό το χειμερινό, το φιλκόζι. Και εννοείται μαζί με τη φούτερ πήρα και
την από κάτω φόρμα, το παντελόνι και εδώ πέρα με το Μίκι. Και κάτω έχει λάστιχο. Πάρα πολύ άνετη και αυτή, πολύ ωραία εφαρμογή και εξαιρετική ποιότητα. Από τη σειρά επίσης της Disney πήρα και αυτό εδώ το κοντομάνικο, υπέροχο, με τον Garfield, και αυτήν έτσι την πήρα σε small αν δεν κάνω λάθος. Όλα αυτά στο Primark ξεκινάνε από 2 extra small, είναι πολύ φαρδιά και άνετη γενικά η γραμμή τους. 100% βαμβακερό και το t-shirt. Γενικά η σειρά ρούχων που βγάζει της Disney είναι πιο έτσι άνετα σαν ρούχα, έχουν πιο φαρδιά ανοιχτή γραμμή, οπότε τέλεια, γιατί θέλεις οι φόρμες σου να σου είναι πιο άνετες. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να με πιέζουν τα ρούχα, θέλω να αισθάνομαι άνετα μέσα σε αυτά, ότι έχω χώρο. Και πήρε και αυτά τα 2 σετ κάλτσες με τον Lilo και Stitch. Θυμάστε το Lilo και Stitch? Το βλέπα πάρα πολύ αυτό το παιδικό. Και σε ροζ. Έχει 3 ζευγάρια κάλτσες. Τι να σας πω, και η τιμή ήταν πάρα πολύ καλή. Δηλαδή 3 ζευγάρια κάλτσες τα 4 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε full value for money. Και με το Simba, βασιλιάς των λιονταριών. Νομίζω ότι όλες και όλοι το βλέπαμε αυτό το παιδικό. Είναι αυτές εδώ με το Simba και σε ροζάκι. Οπότε πήρε και τις καλτσούλες μου, μια έτσι μικρή φθινοπορεινή ανανέωση. Μαζί με αυτό εδώ το πακετάκι που πήρα, ήμουνα στη σειρά με τα καλλυντικά και ό,τι αφορά γενικά την περιποίηση. Και βρήκα και αυτήν εδώ τη χτένα, που είναι με τη σειρά του Μίκι. Δείτε εδώ. Από όποια πλευρά και να το δεις, όταν βρίσκεις πράγματα της Disney, σου φτιάχνουν τη διάθεση, ξαναβρίσκεις την αγαθότητά σου, την παιδικότητά σου. Πολύ ωραίο συναίσθημα. Αισθάνθηκα αμέσως παιδί μπαίνοντας στο Primark και βλέποντας όλη αυτή τη σειρά. Γράφει και όλες από πίσω Treat people with Mickey. Πήρε και ο Paul εντωμεταξύ φόρμες. Ο Paul πήρε την καφέ σειρά με το Simba, βασιλιά των λιονταριών. Οπότε καταλάβατε να τα έχουμε έτσι ένα σετάκι κατά κάποιο τρόπο, του άρεσε και αυτόν πάρα πολύ. Επίσης, να σας πω σε αυτό το σημείο ότι το Primark, εκτός από ρούχα, ανδρικά, γυναικεία, παιδικά, έχει και το κομμάτι home, το κομμάτι που αφορά το σπίτι και τη διακόσμηση. Φέρνει πάρα πολύ καλή ποιότητα σε διακοσμητικά σπιτιού, είτε αυτό είναι βάζα, είτε είναι κεριά, είτε είναι τραπεζομάντιλα, έχει πραγματικά τα πάντα, μαξιλαροθήκες, σεντόνια. Πολύ καλή ποιότητα για τα χρήματα που δίνεις και κυρίως πολύ ωραία σχέδια, πολύ διαφορετικά και καινοτόμα στην εποχιακή διακόσμηση. Δηλαδή τώρα που είχε τα φθινοπορεινά και Halloween, εγώ ξετρελάθηκα. Πήρα λοιπόν αυτήν εδώ την πιατέλα με τις κολοκύθες που είναι μία τριάδα. Είτε μπορείς να βάλεις κεριά, να βάλεις διάφορα ρεσουδάκια, είτε να το διακοσμήσεις έτσι σκέτο πάνω στο τραπέζι σου. Από την άλλη κάποιος θα μπορούσε να βάλει και ξηροκάρπια. Πολύ όμορφο, πολύ έξυπνο σαν ιδέα να έχεις μια τέτοια τριάδα με κολοκύθες. Μ' άρεσε πάρα πολύ και το ότι έχει αυτό το beige creme χρώμα. Είναι, σας λέω, τα χρώματα που θέλω να διακοσμήσω φέτος. Έχω κολλήσει, έχω ενθουσιαστεί. Επίσης από Primark πήρε και αυτό εδώ το σκιουράκι, αυτό εδώ το διακοσμητικό, το φθινοπορεινό, που εντάξει δεν είναι μόνο φθινοπορεινό θεωρώ. Μπορείς να το έχεις για όλο τον χειμώνα, είναι ένα σκιουράκι που κρατάει ουσιαστικά τον καρπό για να φάει και μέσα σε αυτό μπορείς να βάλεις ένα ρεσουδάκι και να το έχεις έτσι αναμένο σε κάποια πλευρά του σαλονιού σου ή του δωματίου σου. Και πάμε στα ψώνια που έκανα σήμερα από Action και από άλλα μαγαζιά διακόσμησης στη βόλτα μου την πρωινή. Θα ξεκινήσω αρχικά από αυτά εδώ τα στολιδάκια, τα φθινοπορεινά. Εδώ τώρα, τι ωραία ιδέα για φθινοπορεινή διακόσμηση. Είναι ξύλινα, έτοιμα στολίδια, βαμμένα, σε πάρα πολύ ωραία σχέδια φθινοπορεινά, φύλλο και κολοκύθα.
για να τα κρεμάσεις. Έχουν ήδη ενσωματωμένο περασμένο σπάγκο, οπότε αν θέλεις να κάνεις κάποια διακόσμηση με κλαδιά σε ένα βάζο και να κρεμάσεις αυτά τα στολίδια, είναι μια πολύ ωραία φθινοπορεινή πρόταση. Και επειδή φθινοπορεινές αγορές χωρίς κολοκύθες δεν γίνεται, πήρα διαφόρων ειδών κολοκύθες, αρχικά αυτές εδώ τις λευκές. Νομίζω ότι είναι οι πιο όμορφες, οι πιο διαφορετικές κολοκύθες που έχω πάρει ποτέ μου. Είναι αυτό το πιο κρέμ χρώμα, το πιο γαλακτερό λευκό. Έχει και το χρυσό επάνω που μου αρέσει πάρα πολύ σαν λεπτομέρεια και πήρα δύο μεγέθη, μία πιο χαμηλή και στρόγγυλη και την πιο ψηλή, κλασική ας πούμε κολοκύθα σε σχήμα, και μαζί με αυτή τη λευκή επέλεξα και τις ίδιες σε καφέ, είναι αυτό το σκούρο καφέ και θεωρώ ότι θα ταιριάξει και πολύ ωραία πάνω στο πιάνο που έχει αυτό το κλασικό χρώμα, το καφέ του ξύλου. Όπως σκεφτόμουν κάνοντας τη βόλτα μου στα μαγαζιά και βλέποντας όλα τα ωραία στολισμένα ράφια με διαφορετικά φθινοπορεινά διακοσμητικά, με πράγματα που δεν είναι ακριβά και μπορείς να κάνεις εξαιρετικές διακοσμήσεις, απλά προσθέτοντας κάθε φορά στη διακόσμησή σου κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο, ένα χρώμα που δεν έχεις χρησιμοποιήσει ήδη, πόσο πολύ σε ανανεώνει και σου ανεβάζει, σου φτιάχνει τη διάθεση όλη αυτή η διαδικασία του να καταπιαστείς, να ασχοληθείς με το σπίτι σου και να το κάνεις πιο όμορφο για σένα και για την οικογένειά σου. Έτσι μια σκέψη που είχα και ένιωσα πολύ ευγνώμων εκείνη τη στιγμή που έμπαινα σε αυτό το πιο φθινοπορεινό mood, στο πιο έτσι βροχερό, που εντάξει είναι και η εποχή του να βρέξει, γιατί πολλές φορές και εγώ σας παραπονιέμαι λίγο ότι έξω βρέχει, ότι να έχουμε 30 Αυγούστου και ο καιρός είναι αρκετά έτσι μουντός. Απ' την άλλη που έλεγε και η γιαγιά μου, το φθινόπωρο θα βρέξει, το καλοκαίρι θα κάνει 40 βαθμούς και το χειμώνα θα έχει παγωνιά, αλλά πάντα γκρινιάζουμε, τι να κάνουμε. Πάντα θέλουμε αυτό που δεν έχουμε και μας λείπει η άλλη εποχή ή κάποιο άλλο τέλος πάντων αντικείμενο που μπορεί να μην έχουμε. Είναι πολύ όμορφο όμως να απολαμβάνουμε όσα έχουμε και να κάνουμε πράγματα για μας τα οποία μας ευχαριστούν και μας φτιάχνουν τη διάθεση. Και εννοείται Μαρία και φθινόπωρο δεν θα γινόταν χωρίς κεριά. Ξέρετε την αγάπη που έχω για τα αρωματικά κεριά, για τα εποχιακά, αυτά που μυρίζουν πιο ζεστασιά με αρώματα κανέλας, βανίλιας, καραμέλας, σανδαλόξυλο. Τρελαίνομαι για αυτά τα αρώματα, μου φέρνουν απίστευτη ζεστασιά, μου δίνουν την αίσθηση ότι με αγκαλιάζει κάποιος. Μπαίνει στο φθινόπωρο, δεν γίνεται ο χειμώνας χωρίς κεριά, να λέμε την αλήθεια. Γι' αυτό και εγώ πήρα να έχω απόθεμα αυτό εδώ το τεράστιο κερί. Πραγματικά νομίζω ότι ήταν από τα πιο μεγάλα κεριά που είδα μπροστά μου και ενθουσιάστηκα. Είναι με gingerbread cookies το άρωμα. Δεν υπάρχει. Την είχα ξαναπάρει και άλλη φορά, με έχει βολέψει πάρα πολύ σαν κερί. Δεν μου κάθεται βαρύ, δεν με ενοχλεί στο λαιμό και το λέω αυτό γιατί κάποια κεριά έχουν πάρα πολύ έντονο άρωμα. Εμένα αυτή η σειρά μου κάθεται τέλεια. Έχει καπάκι ξύλινο από πάνω που γράφει κιόλας 3 week special edition gingerbread cookies και καίγεται για 32 ώρες περίπου, πολύ κομπλέ. Και μέσα έχει φυσικά 2 φυτίλια γιατί είναι αρκετά μεγάλο. Πω. Μυρίζει πραγματικά gingerbread cookies, τα μπισκότα, τα ξέρετε τα gingerbread cookies που φτιάχνουμε τα Χριστούγεννα και έτσι το φθινόπωρο που είναι με βούτυρο μέσα και ginger. Δεν υπάρχουν αυτά τα μπισκότα, θέλω πραγματικά να φτιάξω μία δόση μπισκότα τώρα, τόσο με έχει συνεπάρει το άρωμα. Και επίσης από το Primark, ξέχασα να σας το δείξω πριν, το είχα βάλει στη σειρά με τα κεριά. Πήρα και αυτό εδώ το κεράκι Autumn Leaves, φύλλα φθινοπόρου γράφει επάνω. Το συγκεκριμένο είναι ένα μικρούλι 71 γραμμαρίων και καίγει 16 ώρες. Αυτό μοσχοβολάει κανέλα. Επίσης, από τα πολύ ωραία και ελαφριά στο άρωμα κεριά είναι και τα Sandra. Πήρα 2 συγκεκριμένα αυτή τη φορά, με το άρωμα Cotton Fresh, μυρίζει σαν να έχεις βγάλει τα ρούχα σου από το πλυντήριο
και έχεις χρησιμοποιήσει το πιο μοσχομυρωδάτο φρέσκο σε άρωμα μαλακτικό. Σαν τι να πω, σαν τη σειρά της Lenor, το άρωμα σύφνου, άρωμα Αιγαίου, τόσο ωραία. Επίσης από Action πήρε και αυτήν εδώ την υδρόγειο, για να την χρησιμοποιήσω σαν κομμάτι των συνθέσεων που φτιάχνω. Το ωραίο με τις υδρόγειους είναι ότι μπορείς να τις έχεις πραγματικά σε όλες τις εποχές, σε κάθε διακόσμηση που θέλεις να κάνεις και να υπάρχει ένα πιο σοφιστικέ, ένα πιο έτσι σταθερό κομμάτι που θα χρησιμοποιείς κάθε φορά στη διακόσμησή σου. Και τέλος από Action πήρα και αυτά εδώ τα κυροπήγια, 2, τα οποία έχουν διπλή χρήση, μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις και από τη μία πλευρά που υπάρχει υποδοχή για να βάλεις ρεσουδάκια, αλλά από την άλλη πλευρά έχουν και αυτήν εδώ την χρυσή υποδοχή για να βάλεις τα κυροπήγιο, οπότε ανάλογα με το τι θέλεις να βάλεις μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις είτε από την κανονική τους είτε από την ανάποδη πλευρά. Και όπως είδατε πήγα στο εμπορικό κέντρο γιατί είχα λάβει από την Yves Rocher μία κάρτα για μία μάσκαρα για τις βλεφαρίδες που δικαιούμουν να δώρο με τους πόντους που έχω συγκεντρώσει μέχρι στιγμής. Οπότε πήρα τη μάσκαρά μου δώρο, αυτή είναι εδώ την μαύρη, είναι μια καινούργια σειρά που έχει φέρει και γράφει ότι είναι μάσκαρα collector Yves Rocher, οπότε θα τη χρησιμοποιήσω και θα σας πω, αλλά μέχρι στιγμής όποια μάσκαρα έχω πάρει από Yves Rocher είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη και έτσι φαίνεται και με αυτήν. Το βουρτσάκι της είναι όπως όλες οι μάσκαρες από Yves Rocher, αρκετά έτσι ανοιχτό και συνήθως δεν ενώνει τις βλεφαρίδες, τις ανοίγει. Και για να πάρω φυσικά το δώρο μου έπρεπε να πάρω και κάτι, δεν δυσκολεύτηκα καθόλου μπορώ να σας πω σε αυτό το σημείο. Και πήρα ένα αφρόλιτρο. Η μαμά μου πραγματικά όταν παίρνω αφρόλιτρα μου λέει βρε πουλάκι μου, τόσο αφρόλιτρα τι θα τα κάνεις πραγματικά. Τη λέω μαμά έχω εθισμό με τα αφρόλιτρα, το ξέρει φυσικά. Από μικρή πήγαινα στο σούπερ μάρκετ ή στο Hondos και άνοιγα τις συσκευασίες και τα μύριζα όλα. Οπότε πήρα αυτό. Δεν υπάρχει. Εννοείται ότι πήρα φθινοπορεινό άρωμα. Το συγκεκριμένο είναι Avoine and Sarrasin. Είναι Bath and Shower Gel με άρωμα βανίλια και συγκεκριμένα λέει ότι έχει άρωμα βρώμης. Δεν ξέρω αν η βρώμη έχει άρωμα. Πείτε μου κάτω στα σχόλια, δεν το έχω παρατηρήσει. Τρώω βρώμη είτε με γιαούρτι είτε με γάλα, αλλά δεν έχω παρατηρήσει ότι η βρώμη έχει άρωμα. Τέλος πάντων έτσι γράφει εδώ πέρα, μυρίζει τέλεια, μυρίζει φθινόπορο, μοσχοβολάει ζεστασιά και ανυπομονώ να το χρησιμοποιήσω. Και τελευταίο έτσι πιο gadget πραγματάκι που πήρα από Action είναι αυτό εδώ το γκατζετάκι. Είναι μία πιάστρα ειδική για να τη βάζεις στο αυτοκίνητο και δεν είχα κάτι τέτοιο για το GPS, για να βλέπεις την οθόνη του κινητού, όχι να μιλάς φυσικά όσο οδηγείς, αλλά για να μην το ψάξεις στην τσάντα σου και χάσεις την επαφή σου με το δρόμο, να μπορώ να στηρίζω το κινητό μου εκεί στην υποδοχή που βγαίνει στην ουσία από το air condition, είναι ένα τέτοιο μηχανηματάκι και το βάζεις εκεί πέρα, οπότε το πήρα και αυτό. Ελπίζω να είναι συμβατό. Αυτές ήταν λοιπόν οι νέες προσθήκες για τη φθινοπορεινή διακόσμηση του σπιτιού. Ελπίζω να σας άρεσαν. Εγώ είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη και κάθε φορά χαίρομαι και το απολαμβάνω πάρα πολύ με την κάθε εποχή, το ξέρετε εξάλλου. Αν λοιπόν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, η βολτούλα που κάναμε, οι αγορές, η όλη αυτή η μέρα και το πρωινό που σας πήρα μαζί μου, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφούλα στο κανάλι μου. Φυσικά μπορείτε να με βρείτε και στο Instagram, θα βρείτε το Instagram μου κάτω στο κουτί περιγραφής. Είμαι και εκεί αρκετά ενεργή και κάνω τα stories μου, τις δημοσιεύσεις μου. Σας παίρνω πιο έντονα και καθημερινά μαζί μου στην ημέρα μου. Οπότε μπορείτε να με βρείτε και εκεί. Εγώ θα συμμαζέψω λίγο τα πράγματα εδώ πέρα και θα ετοιμαστώ σιγά σιγά γιατί όπως σας είπα θα πάμε στο IKEA για να δούμε απορροφητήρια και κάποιες παραγγελίες που έχουμε κάνει και περιμένουμε. Οπότε θα σας πάρω και εκεί μαζί μου στην απογευματινή μας βόλτα.